Ότι με βάση τους ποδοσφαιριστές που έχεις στην ομάδα σου είναι καμιά φορά και το πώς θες να λειτουργήσεις. Γιατί λένε ότι η Ελλάδα παράγει αμυντικογενείς παίκτες. Ο Κυριάκος, ο Πασταθόπουλος, ο Αβραάμ, θα πω κιόλας πώς ξεχάσω κάτι. Εμείς στην Ελπίδων είχαμε Μαυρία, Γεννιώτα, Διαμαντάκο, Μπακασέτα, Νικογιάννη. Βάλαμε, ίσως είμαστε η δεύτερη καλύτερη επίθεση σε όλη την Ευρώπη. Σε ένα παιδί βάλαμε γκολ στο τελικό, σαφώς χάσαμε την καλύτερη ομάδα. Αλλά με τους παίκτες που έχεις, θυμίσου τη δικιά σας ομάδα. Εγώ ξέρεις τι θέλω να σταθώ και να τονίσω ότι ίσως έπρεπε να φτάσουμε στο 2010 και μετά, το 2011 που ανέλαβε ο κ. Σάντος, για να μπορούν όλα τα τμήματα των εθνικών ομάδων, δηλαδή παιδών, νέων, ελπίδων και ανδρών, να έχουν την ίδια προοπτική κατεύθυνση. Εγώ θυμάμαι, γιατί έχω φτάσει και από όλα τα στάδια, και παιδών και νέων και ελπίδων και ανδρών, ότι άλλα έκαναν οι παιδες, άλλα έκαναν οι νέοι, άλλα έκαναν οι ελπίδες και φτάναμε σε ένα επίπεδο στους άντρες, που εκεί πέρα βλέπουμε εντελώς διαφορετικά πράγματα και στεκόμασταν περισσότερο στο ατομικό. Σίγουρα κατά κάποιο τρόπο σας λύνει λιγάκι τα χέρια όσον αφορά τη δουλειά, γιατί κατά κάποιο τρόπο παίρνετε κάπως έτοιμοι, αλλά και απ' την άλλη σας δίνει και έχετε και περισσότερη ευθύνη όσον αφορά να βάλετε τη δικιά σας πινελιά για να κάνετε το κάτι παραπάνω. Σαν επισήμανση αυτό, γιατί το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό, μέχρι το 2012 να είμαστε η μοναδική χώρα στην Ευρώπη και στον κόσμο, να μην έχουμε την ίδια προπονητική κατεύθυνση σε όλες τις εθνικές ομάδες. Όσον αφορά την εθνική ομάδα, εγώ να τονίσω και κάτι άλλο, γιατί έχω και την Ακαδημία, την ομώνυμη, έχω και τον Ατρόμητο Χαλανδρίου. Για μας ως φιλοσοφία, και εντάξει, θα συμφωνούν και οι περισσότεροι εδώ μας πιστεύω, είναι ότι η επιτυχία είναι η προσωπική βελτίωση του κάθε παιδιού. Δεν θα πρέπει ούτε εμείς σαν διοίκηση, ούτε οι προπονητές, αλλά ούτε και οι γονείς, να ασχολούμαστε με το ποιος είναι καλύτερος ή το ποιο είναι το αποτέλεσμα του κάθε παιχνιδιού. Θα πρέπει δηλαδή το κάθε παιδάκι να έχει έναν αντίπαλο ή μια δυσκολία. Το πώς θα μπορέσει να ξεκινήσει τον Σεπτέμβριο από το 2 και να φτάσει τον Ιούλιο να είναι στο 4. Δηλαδή να ξεπεράσει τον εαυτό του. Αυτό θα πρέπει να είναι ο μοναδικός του αντίπαλος. Και αυτό θα πρέπει σε κάθε συνάντηση δικιά σας να το τονίζετε. Γιατί βλέπουμε και από τους προπονητές ότι να πάμε να κερδίσουμε, να βάλουμε 10-15 γκολ. Όχι, για μένα νομίζω αυτό ότι είναι λάθος. Γιατί βλέπουμε τους γονείς να φανατίζουν τα παιδιά τους και να τους λένε ότι είσαι ο καλύτερος ή ότι το αποτέλεσμα θα έπρεπε να ήταν παραπάνω. Όχι. Νομίζω ότι η επιτυχία για μας, συγκεκριμένα για τη δικιά μου την Ακαδημία, είναι η προσωπική βελτίωση του κάθε παιδιού και από εκεί θα πρέπει να το ξεκινάμε. Αυτό σαν επισήμανση για το μεγαλύτερο υποδομής. Το μεγαλύτερο πρόβλημα για μένα στα τμήματα των υποδομών είναι τα 20 λεπτά που οι γονείς παίρνουν τα παιδιά από το σπίτι για να πάνε στο γήπεδο και τα 20 λεπτά που τα παίρνουν από το γήπεδο για να πάνε στο σπίτι. Πριν να κάνεις αυτό, να προσέξεις εκεί, να κάνεις το ένα, να κάνεις το άλλο. Αφού τελειώνει, γιατί δεν έκανες αυτό? Δεν σου δώσει την μπάλα, δεν σε τροφοδοτεί, δεν στην δίνουν, δεν σε βλέπουν και κάνουν ένα παιδάκι. Η γάγκρενα του αναπτυξιακού ποδοσφαίρου. Να ρωτήσω κάτι, να συμπληρώσω μάλλον λιγάκι αυτό που λέει ο Βασίλης, ότι γενικώς στην Ελλάδα και στην Αθήνα υπάρχουν κάποιες κατηγορίες. Δηλαδή υπάρχουν οι ακαδημίες των ΠΑΕ που έχουν κάποιες μεγαλύτερες ευκολίες, είτε είναι σε υλικοτεχνικό εξοπλισμό, είτε είναι σε οικονομική στήριξη των ακαδημίων, είτε οτιδήποτε. Και υπάρχουν και οι ακαδημίες των μικρότερων περιφερειακών σωματείων, που όπως ξέρετε ζουν με τις συνδρομές των γονιών κτλ. Η ερώτηση που θέλω να κάνω είναι ότι τα παιδιά που παίζουν σε ένα μικρό περιφερειακό σωματείο μπορούν να ονειρεύονται την εθνική ομάδα? Είναι πραγματικότητα. Πάρα πολλά από τα παιδιά που είναι σε εθνικές ομάδες είναι από αυτές τις μικρές περιφερειακές. Το θέμα είναι πώς οι ομάδες, γιατί υπάρχουν και ομάδες που καλούνται τα παιδιά στις μεικτές και δεν τα αφήνουν. Δεν υπάρχουν. Τα παιδιά ασφαλώς. Περιφερειακές δεν υπάρχουν. Πολλές, τι λέω. Αυτά τα ζητήματα το εξής, ότι κάποτε εγώ ήμουν προπονητής, κάποιος προπονητής διευθυντής, μου ζήτησε να πάω 3 παίκτες του 93. Εγώ εκείνη τη χρονιά είχα 10 παίκτες του 93 της έξω. Μπορεί να τους λύσει, δεν είχα την ιδέα μας. Εγώ δεν μπορούσα να επιλέξω 3 παιδιά στις 10 κλωστήσα. Συγγνώμη, δεν έχουμε ίντερνετ, γιατί αν είχαμε ίντερνετ και μπαίναμε σε αυτή τη βάση δεδομένων θα βλέπουμε για πόσους ποδοσφαιριστές που δεν είναι μεγάλων ομάδων έχουμε στοιχεία που παρακολουθούμε, που παρακολουθούνται και έχουμε άποψη συγκεκριμένη.
αλήθεια είναι ότι ο δρόμος των ΠΑΕ ήταν μέχρι πριν 1-2 χρόνια μονόδρομος για ένα παιδί να φτάσει πιο εύκολα, αν όχι στην K15 τώρα που μπορεί ένα παιδί άμεσα να έρθει από αστυνομική ομάδα, δηλαδή τις κλήσεις πάλι των 98 σε 1-2 μέρες, αλλά από άλλες εθνικές όντως είναι λίγο δύσκολο. Οι πιο πολλοί είναι σε επίπεδο ΠΑΕ. Υπάρχει όμως και το γεγονός ότι οι ομάδες, οι μεγάλες που έχουν τις δυνατότητες, έχουν φροντίσει και έχουν κάνει ήδη το ξεκαθάρισμα των καλών παικτών. Όταν λοιπόν μια ομάδα, δεν χρειάζεται να πούμε, έχει 4 ποδοσφαιριστές που παίρνω εγώ στην Εθνική Νέων που ήμουν, λέει πήρες 4 παίκτες από αυτή την ομάδα. Ναι, αλλά ο ένας είναι από τα Γιάννενα, ο άλλος από την Κέρκυρα, ο άλλος από την Κρήτη και ο άλλος είναι από τη Λάρισα, δεν ξέρω πού. Που έχουν φύγει εδώ και 3 χρόνια από εκεί που είναι ο καθένας. Δηλαδή, τους ίδιους παίκτες θα παίρνανε. Μόνο που η ακρίβεια θα ήταν στην πόλη του, στην πόλη του, στην πόλη του και στην πόλη του. Απλά παλιά παίζανε αεραστεχνικά, πηγαίνανε γάμα εθνική πριν από 20 χρόνια και από γάμα εθνική πηγαίνανε αλφα εθνική. Τώρα πάνε από πολύ μικρά κατευθείαν στήματα υποδομής. Και πάλι όμως αυτό είναι η πραγματικότητα που αλλάζει. Από ό,τι βλέπετε, είπαμε το Κώστα, έγινε διαλέξει τώρα από 35 παίχτες. Γιατί παίζουν από μικροί οι παίχτες τώρα και β' εθνική. Παρακολουθούμε. Και έχουν πάει τα τεσσάρια να παίξουν β' και γάμα εθνική. Έχει αλλάξει λίγο το δεδομένο αυτό, ή θα δείτε σε 2 χρόνια να έχει 250 παιδιά η Γερμανία ελληνάκια. Θα πρέπει εμείς να φτιάξουμε μετά ένα δίκτυο στη Γερμανία. Γιατί όσο πάει αυτή η πραγματικότητα, πλέον φεύγουν πολύ εύκολα τα παιδιά έξω όσο δεν φαντάζεστε. 14 χρόνια, 15. Δηλαδή η πραγματικότητα αυτή συνεχώς αλλάζει. Αλλά είναι τα ίδια παιδιά, αυτό που λέει ο Κώστας. Πήγαν πιο γρήγορα από τη Λάρισα ή από τα Ρεβενά σε μια ΠΑΕ. Ναι, θέλω να ρωτήσω προηγουμένως από το Κωστήρα, από το Στασμίτ. Θέλω να ρωτήσω προηγουμένως, αφού θεωρείται τόσο σημαντικό κομμάτι το παιδί να πάρει στις βάσεις από την αρχή, γιατί οι ομοσπονδίες ξεκινάνε τώρα με τα κλιμάκια τους, ας πούμε, μέχρι τώρα νομίζω ένας χρόνος είναι που τρέχει το κάτω. Ναι, όλες οι χώρες στην Ευρώπη είχαν κάτω 15. Γιατί αφού είναι πολύ βάση, ας πούμε, στο πώς θα ξεκινήσει ένα παιδί 8, 10, 12 χρονών, ξέρω να πάρει σωστά αυτό που είπατε πολύ σωστά, συμφωνώ απόλυτα. Το πώς θα υποδεχτεί μια μπάντα, πώς θα την διαβάσει είναι πολύ σημαντικό κομμάτι του ποδοσφαίρου. Δεν φροντίζουμε σαν ομοσπονδία να δώσουμε κάποιες οδηγίες είτε σε ομάδες, είτε η ίδια ομοσπονδία κάπου το οργάνωση με κάποιες προγραμματικές μονάδες. Ήδη νομίζω κυκλοφορούν κάποια ιδιωτικά προγράμματα γύρω-γύρω. Έχει και μέσα στο site της Ομοσπονδίας υπάρχει αυτό. Αλλά εγώ θα ρωτήσω το εξής. Όταν ένας προπονητής βγαίνει μέσα από τις σχολές της Ομοσπονδίας, της ΕΠΟ, δεν μαθαίνει τι πρέπει να κάνει όταν έχει UEFA Β και έχει να κάνει μια ηλικία από 8 έως 10, από 10 έως 12, τι πρέπει να κάνει, πρέπει να δουλέψει. Σίγουρα, ναι, τα βασικά μαθαίνουν. Δηλαδή και πάλι από τα 8 υπάρχει μεγάλη διαφορά ηλικία στο να έρθει ένα παιδάκι στην κάτω των 15. Δηλαδή αυτά τα χρόνια δεν μπορεί η Ομοσπονδία να πηγαίνει, οι ομοσπονδιακοί προπονητές να δουλεύουν στις ομάδες. Αυτό με τα σεμινάρια που σήμερα θα γίνει φέτος. Αυτό μέχρι εκεί μπορεί να φτάσει η εθνική ομάδα. Απόλυτα, αλλά υπάρχει αυτό το έδωμα. Ξαφνικά βγαίνει από το UEFA Β, ας πούμε, το Α, έρχεται σε ένα σωματείο, δεν είναι το οικονομικό κομμάτι στη μέση, ας πούμε, έχεις ένα παράγοντα ο οποίος ξαφνικά θέλει να σηκώσει το θεκηρίδιο για να φέρει περισσότερα χρήματα. Να μαζέψει χρήματα, χάνεις κάπου το δρόμο σου. Σίγουρα χάνει το δρόμο σου. Και αυτό έχει επίπτωση στα παιδιά, πιστεύω. Σε ένα παιδί δηλαδή που γι' αυτό είπα πριν ότι ένας προπονητής θα πρέπει να δουλεύει σωστά εκείνος και αν ένας παράγοντας θέλει μόνο το αποτέλεσμα, ας πάρει κάποιον που διακρίνεται για το αποτέλεσμα. Αλλά δεν θα μάθει ποτέ πραγματικό ποδόσφαιρο σε αυτά τα παιδιά. Γυρίσουμε σε αυτό που είπε ο Βασίλης. Αυτό, δηλαδή και εγώ έδειξα κάποιους πίνακες, γι' αυτό έδειξα αυτούς τους πίνακες. Γιατί αυτοί έχουν σημασία, γιατί εμείς τα λέμε μεταξύ μας, αλλά πάμε μετά και άλλα κάνουμε. Η συνείδηση αυτού που κάνουμε. Αν λοιπόν έχει ξεκάθαρες απόψεις ο Βασίλης, έχει και τις παραστάσεις. Δεν είναι εύκολο, γιατί και εγώ, ας πούμε, που ήμουν χρόνια σε αεραστεχνικές ακαδημίες και συλλόγους, όταν βρέθηκα στο επίπεδο να δω πώς σκέφτονται, ας πούμε, ο Κώστας ή ο Γιώργος ο Γεωργιάδης ή ξέρω, είδα ότι είναι τελείως μακριά η δικιά τους οπτική από τη δικιά μου. Άρα, γιατί πραγματικά σκέφτονται διαφορετικά και αυτή η σκέψη τώρα που κάνει ο Βασίλης, ας πούμε, είναι η σωστή. Απλά την κάνουμε συνείδηση ο καθένας στην ακαδημία του. Αυτό με σχέση με το αποτέλεσμα, με την εκπαίδευση γονέων, εκπαίδευση των πολιτών. Grassroots. Έχουν υπόψη τι σημαίνει. Τα grassroots. Σε όλη η Ευρώπη, σε όλη την Ευρώπη είναι για την UEFA, μάλλον θα πω ότι είναι ο μεγαλύτερος πυλώνας ανάπτυξης για το ποδόσφαιρο. Το grassroots είναι το ποδόσφαιρο της βάσης. Αν δεν υπάρχει ποδόσφαιρο της βάσης, δεν πρόκειται να υπάρξει ποτέ ποδόσφαιρο επαγγελματικό. Και μιλάμε για ποδόσφαιρο grassroots. Αγόρια, κορίτσια, ηλικιωμένους, συνταξιούχους, άτομα με ανάγκες,
ποδόσφαιρο που περικλεί τα πάντα. Το ποδόσφαιρο σαν ευχαρίστηση, το ποδόσφαιρο που θα είναι ασφαλές, το ποδόσφαιρο που θα είναι. Θα έρχεται ένα κοριτσάκι να παίξει ποδόσφαιρο και δεν το κοιτάει ο άλλος με. Πάμε στο εξωτερικό, να δείτε ομάδες. Επειδή πηγαίνουμε σε κάποια από τα σεμινάρια που υπάρχουν, και πολλοί μπορεί να έχετε πάει, βλέπετε ότι στο ποδόσφαιρο δεν είναι αυτό που είναι εδώ. Δεν είναι κερδίσει, είσαι καλός. Το ποδόσφαιρο είναι ευχαρίστηση, το ποδόσφαιρο είναι χαρά, το ποδόσφαιρο είναι ολοκλήρωση. Πώς θα το κάνουμε. Κι όμως, εμείς αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε καν τι σημαίνει όρο γυράσου. Και κάτι που οι χώρες όπως είναι η Νορβηγία, η Δανία, η Αγγλία, η Γερμανία, τα έχουν κάνει. Είναι επιστήμη. Ενώ το ποδόσφαιρο δεν είναι επιστήμη, έχει ανάγκη όλες αυτές τις επιστήμες. Έτσι ακριβώς. Αισθάνεσαι σαν πρωταγωνιστής σε αυτές τις χώρες. Ήμουν εκτός γιατί κάναμε ένα χρόνο στην Αγγλία και είδα πως είναι πραγματικά το ποδόσφαιρο. Έτσι ακριβώς. Όπως θα ασχοληθείς μόνο με το πώς θα κάνεις προπόνηση και μόνο με το πώς θα ετοιμαστείς σε ψυχικά και σωματικά για να πας να παίξεις το Σάββατο το κοσμό σου. Εντάξει, εγώ θα πω γιατί θα σκάσω μόνο. Όταν λες σε κάποιον ότι είσαι ομοσπονδιακός προπονητής στην Ελλάδα, όλοι ψάχνουν να βρουν με τι μέσο προσελήφθη. Όταν πας στο εξωτερικό και λες ότι είσαι ομοσπονδιακός προπονητής, σε αντιμετωπίζουν πολύ διαφορετικά. Εδώ είναι. Να κάνω μια ερώτηση. Πολλά παιδιά τα οποία παίζουν αυτή τη στιγμή μπάλες μικρές ηλικίες, 8, 9, 10, 11, βλέπω ότι προϊόντος του χρόνου κάπου εκεί στα 14-15, πολλά εξ αυτών σταματάνε. Και ο λόγος θεωρώ είναι ότι αντιλαμβάνω ότι ενδεχομένως δεν μπορούν να παίξουν το ίδιο καλά με άλλους συναθλητές τους, οι υποχρεώσεις του σχολείου και οι εξωσχολικές και όλες αυτές, και βλέπω σε αρκετές ακαδημίες ότι ενώ τα τμήματα, τα junior, τα pro-junior ακαδημίες έχουν πολύ κόσμο, κάπου εκεί στο παιδικό, μετά το παπαιδικό και μέχρι την αρχή του κάνουν μια κοιλιά. Στη μετάβαση δηλαδή από τις μικρές ηλικίες. Ναι. Ναι. Δηλαδή πολλά παιδιά εκεί στην ηλικία των 14-15 ετών σταματάνε το ποδόσφαιρο. Ποιος είπε ότι όλα αυτά τα παιδιά που ξεκινάνε να παίζουν ποδόσφαιρο στα 8 και στα 9, στα 16 θα έχουν φτάσει σε ένα ανταγωνιστικό επίπεδο. Το ποδόσφαιρο βελτιώνεσαι. Δεν μπορεί να μάθεις ποδόσφαιρο σε κάποιον που δεν έχει κάτι μέσα του. Και θα σας παραπέμψω στο Θοδωρή να σας πει ότι τα παιδιά που έρχονται τώρα, τα 15 χρόνια, δεν είναι ποδοσφαιριστές μόνο. Τι τους ρωτάς. Ακούστε τι ρωτάει για το σχολείο, για την κατάσταση, την οικογενειακή, για τον τρόπο που ζουν, για τον τρόπο. Γίνεται μια καρτέλα που βάζουμε διάφορα στοιχεία μέσα που έχουν να κάνουν με τη συμπεριφορά τους. Φυσικά υπάρχει η καρτέλα του data, αλλά εμείς κάνουμε μια πιο αναλυτική για τη σχολική επίδοση τα τελευταία 2 χρόνια, για να ξέρουμε, δηλαδή πιο καλά να ξέρουμε 2 χρόνια παρά 1 χρόνο. Για την κατάσταση στην οικογενειακή, δηλαδή αν είχαν κάποιο γεγονός από ορφάνειες, από διαζύγια, από αναπηρίες που παίζουν και αυτά ρόλο. Βλέπουμε τα σωματικά του στοιχεία οι γιατροί. Παρακολουθούμε τη βιολογική του ανάπτυξη, γιατί έχει έρθει ένα παιδάκι από το Σάλκε σήμερα, το οποίο είναι ένας πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Δεν ξέρουμε αν θα επιλεγεί, αλλά η βιολογική του ανάπτυξη είναι 2 χρόνια μείον. Πρέπει να το έχουμε υπόψη μας, να το έχουμε στο μυαλό μας. Έτσι. Όλα αυτά παίζουν σημασία και δεν είναι απαραίτητο, όπως λέει ο Κώστας, να συνεχίσει να παίξει ένα παιδί ποδόσφαιρο στα 17. Δεν είναι αρκετό να σταματήσει όμορφα, χωρίς να έχει δυσάρεστες αναμνήσεις από το άθλημά του. Πολλές φορές όμως η βιολογική ανάπτυξη στην ηλικία που είπατε, 13-16, είναι ένας λόγος που το παιδί παρουσιάζει μια κάμψη και εκεί ίσως αν δεν έχει και το ταλέντο που λέει ο Κώστας, να έρθει μια. Έχουμε ταλέντο και την επιμονή. Ναι. Αλλά υπάρχει και κακή εκπαίδευση γιατί. Ναι, πολλά πες. Εγώ έχω ακούσει εκατοντάδες χιλιάδες παραδείγματα ότι έπαιξε ο Λάκης ποδόσφαιρο και δεν έπαιξα εγώ. Όταν στην ηλικία των 12-13 παίζει αυτός και δεν έπαιξα εγώ. Γιατί όλο και σε αυτή την ηλικία τα παιδιά μεγαλώνουν και έχουν διαφορετική επιμονή, υπομονή, διαφορετική βοήθεια, διαφορετικά μεγαλώνει το κάθε παιδί για να δει ότι σε βάθος χρόνου είναι ο καλός. Αυτός που θα αντέξει, αυτός που θα αντέξει τις δυσκολίες, αυτός που θα προσπαθήσει, αυτός που θα κάνει θυσίες. Γιατί παρατηρείται το φαινόμενο ακόμα και σε παίκτες ψηλού επίπεδου, στις ηλικίες των 19, των 20, των 21, να θέλουν να έχουν τις απολαβές του Μέση, αλλά από προπόνηση τίποτα. Είναι τεράστιο πρόβλημα γιατί
Πέρυσι, ας σας πω ένα μικρό παράδειγμα. Όταν πήγα στην Εθνική Νέων και παίξαμε φιλικό, τα πρώτα μου φιλικά με την ομάδα της Κύπρου στην Κύπρο, από τη 18η, με παίχτες αυτούς που φτάσαμε στον τελικό. Έπαιζαν 2,5 παιδιά. Έπαιζε ο Κουρμπέλης στη Τρίπολη, έπαιξε ο Παναγιώτης ο Μπάλας στον Ατρόμητο και τα υπόλοιπα παιδιά μέσα έξω. Κάποια παιδιά εντελώς απογοητευμένα στη δεύτερη ομάδα, άλλα παιδιά στην πρώτη ομάδα σε δικό τους γκρουπ να κάνουν τη δικιά τους ώρα προπόνηση. Και όμως αυτά τα παιδιά σιγά σιγά, είτε επειδή βρίσκαμε εμείς το κουρβί τους, είτε επειδή βρήκαν ένα κίνητρο ή βρήκαμε διαφορετικά κίνητρα, άρχισαν να βρίσκουν ενδιαφέρον, άρχισαν να παίζουν στις ομάδες τους, άρχισαν να τα προσέχουν. Και θα σας θυμίσω, χωρίς να πω παραδείγματα, ότι πολλοί ποδοσφαιριστές έκαναν μεταγραφές χωρίς να παίξουν καν στις ομάδες τους, από τις εθνικές ομάδες. Και θα πω επίσης ότι μπορεί να παίρναμε εύκολα τους 18, τους 20, τους 22 ποδοσφαιριστές, αλλά στο τέλος πάρα πολύ δύσκολα, γιατί οι παίκτες που παίρνουν στην Εθνική Νέων, οι παίκτες που παίρνουν στις εθνικές ομάδες, πλέον παίζουν στη Super League. Και παίρνει ένας παράγοντας, αν θα μπορούσε να έρθει μετά το παιχνίδι, και μπαίνουν σε άλλα προβλήματα. Από εκεί που δεν έπαιζε κανένας, πλέον τώρα στη Super League, πολλά από αυτά τα παιδιά που θα πρέπει να είναι πιο ομαλή η ένταξή τους στην πρώτη ομάδα, έχει γίνει πολύ πιο γρήγορα και βίαια, θα έλεγα πολλές φορές. Η προσέγγιση που κάνει ο Κώστας στους ποδοσφαιριστές της Ελπίδων, κατά τη γνώμη μου, είναι πάρα πολύ επιτυχημένη και χαίρομαι γι' αυτό. Είναι για μένα μια ακόμα εμπειρία που βλέπω σε επίπεδο της Εθνικής πώς προσεγγίζει τους ποδοσφαιριστές, γιατί είναι πολύ σημαντικό η προσέγγιση και πάνω στους στόχους που έχει η ομάδα. Και το ίδιο πρέπει να κάνουμε και εμείς στις ακαδημίες, γιατί ξέρει το κουμπί τους και τους μιλάει πάρα πολύ. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό και μην το υποτιμάμε, γιατί όλα τα παιδιά δεν έχουν μάθει να τους μιλάνε και να ακούν. Και θέλω να γυρίσω πάλι στο αυτό που ρωτήσατε, γιατί το χειρότερο πράγμα είναι παιδιά που μπορούν να παίξουν σε ένα επίπεδο δέλτα εθνικής, γάμα, αλφα κατηγορίας, σταματάνε στα 19. Για μένα αυτό είναι πάρα πολύ άσχημο. Όχι ένα παιδί που πραγματικά πήγε για πλάκα και στα 14 σταμάτησε. Γιατί έχει γίνει τόσο κακή εκπαίδευση στο κομμάτι του πώς βλέπει το ποδόσφαιρο και έμαθε μόνο νικάω, χάνω ή παίζω στην ΠαΕ ή δεν παίζω. Μόνο αυτό είναι το όνειρό του, ζει σε ένα μυστικό, σε ένα ψεύτικο κόσμο και στα 17-18 σταματάει. Φυσικά του Κώστα τα προβλήματα είναι άλλα στις εθνικές ομάδες. Παιδιά που δεν έχουν μάθει από δυνατή προπόνηση, παιδιά που έχουν μάθει εύκολα παράδειγμα να κάνουν μια μεταγραφή, αλλά χωρίς να έχουν παίξει, αλλά ο κάθε ένας βλέπει στο δικό του χώρο να εκπαιδεύει σωστά τους ποδοσφαιριστές και να τους προσεγγίζει σωστά. Τι στοιχεία πρέπει να έχει ένας ποδοσφαιριστής, να τα διαθέτει δηλαδή, νεαρός, για να κληθεί καταρχάς στις μικρές εθνικές ομάδες και κατά δεύτερον να μείνει. Στις μικρές. Στις μικρές. Άντερ 15, 16, 17 εκεί. Το να είναι σε μια ομάδα, το να παρακολουθείτε από τους περιφερειακούς, από τους συντονιστές, από τους ομοσπονδιακούς, οι παραστάσεις που έχει, το ταλέντο που έχει. Το αναλύσαμε πριν, νομίζω, όλο αυτό το πώς λειτουργεί. Αυτά που κοιτάτε εσείς για να επιλέξετε κάποιο ποδοσφαιριστή. Δηλαδή. Ατομικά χαρακτηριστικά. Ναι, ποια τα ατομικά χαρακτηριστικά, ο τρόπος που στέκεται μέσα στο γήπεδο, ο τρόπος που παίζει, ο τρόπος που πιστεύουμε ότι μπορεί να ενταχθεί μέσα στην ομάδα. Και επειδή πάρα πολλοί παίκτες που διέβρεψαν στις εθνικές ομάδες το έκαναν επειδή αγάπησαν την εθνική ομάδα, το είπα πριν, θα το ξαναπώ, ότι είναι παίκτες που μπαίνουν στη φιλοσοφία και στη ψυχολογία αυτής της ομάδας, δείχνουν περιόριστη χαρά, γιατί για μένα είτε είσαι 15 χρονών, είτε είσαι 35-45, όταν θα δεις κλείσει από την εθνική ομάδα, δεν είναι υποχρέωση με μένα να κάλεσαι τους ίδιους παίκτες. Εγώ θέλω κάθε φορά ένας ποδοσφαιριστής που καλείται στην εθνική ομάδα να νιώθει λες και είναι η πρώτη φορά. Είτε είναι 21, είτε είναι 15, είτε είναι 35. Ο ποδοσφαιριστής που θα νιώσει ότι εγώ είμαι υποχρεωμένος να τον καλέσω θα έχει κάνει μεγάλο λάθος. Και εδώ υπάρχει ένα από αυτά τα στοιχεία που. Όχι ένα. Υπάρχουν καρτέλες, αυτές είναι στο data, έτσι. Αυτή είναι μια ατομικό φιλοπατήρηση στις ακαδημίες. Τεχνική, τακτική, φυσική κατάσταση, νοοτροπία, συστημένες φάσεις και όπως βλέπετε κάτω, χαρακτήρα, οικογενειακό περιβάλλον, συμπεριφορά εκτός ποδοσφαίρου, σχολικές επιδόσεις. Από το 1 ως το 5, αυτό είναι
Στο κεντρικό λογισμικό παράδειγμα υπάρχει μια τελική αξιολόγηση και ο παρατηρητής. Αυτό είναι, ας πούμε, όταν έχετε κάποιες προπονήσεις. Πώς πήγε, πού κοιμάνθηκαν οι ενέργειές του, ποια είναι τα προτερήματα, τα λατώματα, πάλι τελική αξιολόγηση. Προτινόμενο πόδι, δεξιά-αριστερό, δεξιά-αριστερό, όνομα, ημερομηνία γέννηση, σύλλογος, ό,τι πότε παρατηρήθηκε. Για τον τερματοφύλακα, χωριστά. Για αγώνα, αυτό το κάνουμε στους αγώνες κι εμείς, έτσι. Η βάση δεδομένων είναι αυτή, αλλά είναι παρατηρητικά. Σε κάθε αγώνα, εδώ τώρα είναι προς κόντρα παράδειγμα, έχουμε παράδειγμα, γράφουμε που έγινε, σε φιλικό σε αυτά, πνεύμα νίκη. Τι ζητάει, εκτός από τεχνική, τακτική, φυσική κατάσταση και συμπεριφορά, ομαδικό πνεύμα, πειθαρχία, ταπεινότητα, πνεύμα νικητή, επιθετικότητα, πνεύμα θεσίας. Επιθετικότητα εννοεί το aggressive, έτσι, αυτό το να έχει ορμή, ας πούμε, να θέλει να επικρατήσει. Αυτό είναι του κ. Σάντος το μοντέλο στην ουσία, το ραχοκοκαλιά του. Πάλι για τον τερματοφύλακα. Αυτή είναι η γενική αναφορά αγώνα που τη συμπληρώνει ο coach κάθε φορά. Η γενική αναφορά συγκέντρωση πάλι ο coach ένα τρίμηνο. Για να θέλουμε να... Είναι πολλά τα οποία... Ότι υπάρχει δουλειά, δηλαδή δεν είναι κάτι που είναι απλά τα λέμε για να λέμε, ήρθαμε εδώ πέρα για να πουλήσουμε, ας πούμε, έτσι, πνεύματα εξυπνάδες. Υπάρχει δουλειά και αυτό μας χαροποιεί εμάς, γιατί έχουμε πάρει και κάποια έτοιμη τροφή και εμείς από τον κύριο Σάμους και τους συνεργάτες του μέσα αυτό και ανέβει και σε εμάς δηλαδή. Να ρωτήσω κάτι. Η φιλοσοφία και το στυλ παιχνιδιού σε όλα τα τμήματα της εθνικής είναι φιλοσοφία του κυρίου Σάντος ή είναι φιλοσοφία της ΕΠΟ? Εγώ θα έλεγα ότι είναι προτάσεις του κυρίου Σάντος. Γιατί... Εμείς σαν χώρα έχουμε φιλοσοφία και στυλ. Δηλαδή, νομίζω ότι δεν είναι εύκολο μια ομοσπονδία να πει ή να πάρει ένα προπονητή και να του πει ότι θα έρθεις προπονητής στην δική μας ομάδα, αλλά θα δουλεύεις έτσι. Ποια ομοσπονδία μπορεί να το κάνει? Ελάχιστες στον κόσμο. Δηλαδή, τι λέει η Γερμανία? Ότι θα έρθεις στην εθνική Γερμανία, αλλά θα δουλεύεις έτσι. Όχι, εγώ δεν θα έλεγα αυτό. Απλώς θέλω να ξέρω, δηλαδή κάθε φορά θα αλλάζει. Όχι. Αν δηλαδή αλλάζει ο προπονητής της εθνικής, θα αλλάζει και το στυλ της ομάδος. Εκεί λίγο αλλάζει και ο τρόπος σκέψης και των τμήματων. Είπε κάτι προηγουμένως ο Βασίλης. Νομίζω ότι η απάντηση είναι εκεί. Ο Ρεχάγκελ. Ναι, αλλά αυτό νομίζω. Που πέρναγε στις προηγούμενες. Είχε έναν τρόπο λειτουργίας τον οποίο ήθελε να περάσει στις μικρότερες εθνικές ομάδες. Τώρα υπάρχει όμως. Άρα λοιπόν η μετάβαση από. Σαν εθνική όμως, γενικά σαν σκέψη. Ναι, η ΕΠΟ το δέχτηκε το πρόγραμμα και το υλοποιεί. Αν φύγει ο κ. Σάντος, γιατί μπορεί να μην μείνει εδώ, ο άνθρωπος τι θα έχει, κάτι άλλο? Δεν μπορώ να σου απαντήσω αν θα έχει κάτι άλλο ή όχι. Μπορώ όμως να σου πω ότι αν μια χώρα έχει ποδοσφαιρική σχολή, μπορεί να το κάνει. Η Ολλανδία έχει επιβάλει τις χώρες, τις ομάδες, με συγχωρείς, του πρωταθλήματος της Ολλανδίας να παίζουν 4-3-3 ή 3-4-3. Μπορεί να το κάνουμε εδώ. Γιατί όχι? Στη Super League. Λέω γιατί όχι. Ξαναρωτάω. Δεν υπάρχει βούληση. Εγώ αυτό πιστεύω. Εγώ έχω την εντύπωση ότι δεν μπορεί να γίνει αυτό σε επίπεδο Super League, γιατί. Ορίστε. Εντάξει, τώρα δεν είναι. Είναι λίγο δύσκολο σαν ομοσπονδία να επιβάλλει έναν τρόπο παιχνιδιού. Όταν ο Χαριστέας ήταν στον Άγιαξ και θέλει να παίξουν με δύο επιθετικούς, γιατί είχαν κι άλλο ένα καλό, δεν έπαιξε. Έπαιζε ή ο ένας ή ο άλλος. Δηλαδή ο Άγιαξ έπαιζε με αυτόν τον τρόπο. Αν επιβάλλει σαν σκέψη, πιστεύω, άποψή μου, ότι πρέπει η ΕΠΟ να δώσει μια κατεύθυνση. Άσχετα τι θα γίνει μακροπρόθεσμα, ναι. Πρέπει να υπάρχει μια κατεύθυνση. Αυτή τη στιγμή υπάρχει. Στο μοντέλο όμως του κ. Σάντος, σαν ταυτότητα, όχι σαν κάτι δικό της. Όταν και αν φύγει ο κ. Σάντος, νομίζω ότι αυτό που είναι καλό αυτή τη στιγμή είναι ότι η φιλοσοφία της Ομοσπονδιάς είναι η δουλειά αυτή. Το γεγονός ότι δουλεύουμε αυτή τη φιλοσοφία, το γεγονός ότι μαθαίνουμε να δουλεύουμε με δύο αμυντικά χαβ και από εκεί και πέρα μπορεί να παίξει 4-4-2, μπορεί να παίξει 2 και 1, μπορεί να παίξει όπως θες μπορεί να παίξει. Το θέμα όμως είναι ότι. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή οι άντρες παίξαν σε κάποια παιχνίδια 4-4-2, αλλά και τη φιλοσοφία ουσιαστικά. Δεν το θέλετε για ανάποδα. Τι κοινά έχουν οι δύο προπονητές, Ρεχάγκελ και ο κ. Σάντος? Δεν είμαστε εδώ να κρίνουμε. Για να πάμε ένα Μιλάει για το κλάδο. Όχι, δεν μπαίνουμε σε σύγκριση. Είναι άλλο. Να πούμε ότι ο κύριος Πιλάβιος και ο κύριος Φίσας έχουν κάνει πάνω από 25-30 αναφορές τα 2 αυτά χρόνια για το αναπτυξιακό πλάνο του κυρίου Σάντος. Όταν
ο πρόεδρος της ΕΠΟ και ο κύριος Σαρίστο πάνω από 5 αναφορές και είπε τι δεν θα αλλάζατε το πλάνο του κύριου Σάντος. Όταν λοιπόν η ανώτατη αρχή, ο πρόεδρος της ΕΠΟ, επαναλαμβανόμενα μιλάει για το πλάνο του κύριου Σάντος, νομίζω ότι η ΕΠΟ στηρίζει ένα πλάνο το οποίο το αξιολογεί σωστά. Ότι το αξιολογεί σωστά η Ομοσπονδία και το υλοποιεί τώρα ο προπονητής με τους συνεργάτες του. Αυτό εγώ πιστεύω είναι λίγο λογικό σε έναν βαθμό, γιατί νομίζω ότι τα προηγούμενα τουλάχιστον χρόνια δεν υπήρχε καν. Δηλαδή, όταν δεν έχει ένα συγκεκριμένο πλάνο τα προηγούμενα. Σας είπε κάτι ο Βασίλης που ήταν παρόν, εμείς δεν ήμασταν παρόντες, κάτι εντελώς ας πούμε, και αυτό δεν είναι κάτι να το. Εμείς λέμε ότι όντως, αυτό ξέρουμε και εμείς. Αλλά εμείς λέμε ότι αυτή τη στιγμή σας δείξαμε ένα κομμάτι για να πούμε ότι ένα βήμα έχει γίνει. Σίγουρα όμως συμφωνούμε ότι χρειάζονται και άλλα βήματα. Και κάτι άλλο θέλω να πω. Εύχομαι να πάμε μαζί με το Εκπαιδευτικό Συμβούλιο, γιατί και αυτό που είπε ο Κώστας, οι σχολές δίνουν ένα υλικό στους προπονητές που πλέον είναι εξουσέβαστο το υλικό που παίρνουν, δεν είναι ένα υλικό πρόχειρο. Ενώ γίνεται μεγάλο έργο στα επίπεδα τα δικά σας, στο επίπεδο των ενώσεων και στο επίπεδο οργάνωσης πρωταθλημάτων υπάρχει μεγάλο έλλειμμα. Τεράστιο έλλειμμα. Τα πρωταθλήματα τελειώνουν Δεκέμβριο μερικά δεν υπάρχουν, δεν υφίστανται. Υπάρχει μεγάλο έλλειμμα στο επίπεδο οργάνωσης πρωταθλημάτων. Για να μπορούν να είναι ανταγωνιστικά τα πρωταθλήματα και να μπορούν τα ενωσιακά. Δηλαδή, ενώ εσείς επιτελείτε ένα έργο μέχρι εκεί, οργανωτικά από εκεί και κάτω, νομίζω γίνεται, δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε μια λέξη βαριά, που γίνεται αλαλούμ, θα το έλεγα εγώ. Δυστυχώς, ενώ εσείς μέχρι εκεί είστε πάρα πολύ καλά, πιστεύω. Ξέρετε τα παιδικά πρωταθλήματα πριν από 15-20 χρόνια, είστε πολλά χρόνια. Σχεδόν, ναι. Γιατί εγώ δεν αντιλέγω, υπάρχουν προβλήματα πολλά, αλλά όπως θυμάμαι εγώ το 95 πώς ήταν τα παιδικά πρωταθλήματα. Το ότι υπήρχαν και υπάρχουν, ναι, αλλά πρέπει να δοθεί νομίζω έμφαση στην οργάνωση καλύτερη και από τη δική σας πλευρά των πρωταθλημάτων των ενώσεων για να μπορούν να είναι πιο ανταγωνιστικά. Απλά επειδή εμένα προσωπικά δεν μου αρέσουν τα γενική συζητήσεις και τα ευχολόγια. Εγώ λέω ότι είμαστε καλύτερα τουλάχιστον και σε επίπεδο αυτό το πλάνο που λέμε τώρα, αλλά και σε επίπεδο προπόνησης. Βλέπω εγώ στις ακαδημίες ότι έχουμε λίγο καλύτερη δουλειά πλέον σε σχέση με το παρελθόν. Τώρα ας μείνουμε στο καλό και. Άρης Γκάνιας, λέγομαι από τον Πας Γαλάτσι. Σε αυτό που είπε ο συνάδελφός μου πριν και σε αυτό που είπατε εσείς για την οργάνωση των εθνικών ομάδων. Θα πω λιγάκι στην αρχή συμπερασματικά από ό,τι κάτι έχω καταλάβει. Νομίζω ότι όντως υπάρχει ένα πλάνο και αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Οποιοςδήποτε που ασχολείται με τις ακαδημίες και με το ποδόσφαιρο θα καταλάβει ότι από τους K15 μέχρι και την ανδρών υπάρχει. Δεν ξέρουμε αν λέτε ότι είναι του κυρίου Σάντος και εμένα δεν με απασχολεί ποιανό είναι. Εμένα με απασχολεί ότι υπάρχει πλάνο και είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει. Εάν φύγει αύριο μεθαύριο, μπορεί οι συνεχιστές του να συνεχίσουν το πλάνο του. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω αν υπάρχει, αν δεν υπάρχει επί ευκαιρία εσείς να το διαδώσετε και να το συνεχίσετε. Όντως αυτό που είπε ο κύριος, υπάρχει πρόβλημα. Εσείς θα αντιλήσετε τα παιδιά στους K15 από τις ενώσεις. Υπάρχει πλάνο, όπως αξιολογηθήκατε εσείς και προσληφθήκατε στις ενώσεις, να υπάρχει και στις ενώσεις το ίδιο, να υπάρχει τη δουλειά που κάνετε εσείς σε εθνικό επίπεδο, να γίνεται στις ενώσεις, ώστε όντως να πηγαίνουν τα καλύτερα παιδιά, όντως να υπάρχει το πολιτικό πλάνο που χρησιμοποιείτε εσείς στις εθνικές, να χρησιμοποιείτε και στις μικτές. Γιατί εάν γίνεται αυτό, εμείς δεν το γνωρίζουμε και θα πρέπει, εάν γίνεται, να γνωρίζουμε, ώστε και εμείς να ενημερώσουμε πώς γίνεται. Γιατί δεν σας κρύβω ότι ακόμα και στις μικτές της Αθήνας οι κλήσεις γίνονται τηλεφωνικά. Εγμένα, παραδείγματος χάρη, ο προπονητής των ενώσεων ξέρει ότι θεωρητικά ο Γαλάτης κάνει καλή δουλειά, έχει καλό παίχτη. Και εγώ, όπως είπε ο κύριος, μπορεί να είχα 10 και δεν ήξερα ποιον να στείλω και προτιμώ να μην του στείλω κάποιον που εγώ ξέρω ότι είναι καλά, γιατί δεν ξέρω με ποιον τρόπο αξιολογεί. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε τις αξιολογήσεις, εμείς που δουλεύουμε στις ακαδημίες. Η αξιολόγηση δικιά μου είναι με ό,τι γνώσεις έχω από ΕΦΑ, ό,τι ξέρω από αυτά που ήρθα σε εσάς. Δεν υπάρχει ένα συντονισμό στις ενώσεις. Πιστεύω ότι οι ενώσεις θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ να παίρνετε ακόμα πιο έτοιμα παιδιά στα K15 και να μην φτάνει στο 10-19 και δεν έχει αριστερό πόδι. Η γνώμη μου είναι αυτή. Βέβαια, ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά είναι καλό επειδή έχετε κάνει πολύ σημαντική αρχή.
όλοι εκεί που είσαστε, να το βάλετε και σε ενώσεις. Δεν ξέρω αν σας καλύπτω τώρα. Εντάξει, είναι μια ερώτηση. Ξεκινάμε από το τελευταίο. Δείτε ότι μπορεί να... Ναι, στο πλάνο το φετινό τουλάχιστον, στο επίπεδο των ομοσπονδιακών προπονητών και των εθνικών ομάδων υπάρχουν σεμινάρια περιφερειακά που θα τα υλοποιήσει ο κύριος Φίσας μαζί με τον κύριο Βόκολο και με τις ενώσεις. Όταν λέτε περιφερειακά, τι εννοείται? Σε 4 σημεία, ξέρω εγώ, 3. Μπαίνουμε στα χωράφια τώρα του κύριου Βόκολου. Δεν θέλω να πω αυτά που. Θα κάνουν στις περιφέρειες οργανωμένα από τις ΕΠΣ σεμινάρια όπου θα έρθουν οι ενωσιακοί υποχρεωτικά και ανοιχτά για τους προπονητές για να δώσει ένα πλάνο κατεύθυνσης με βάση αυτά που κάνουμε κι εμείς. Γενικό πλάνο. Αυτό αφορά εμάς τους ομοσπονδιακούς και την εθνική ομάδα. Ξέρω, επειδή μιλάμε με τον κύριο Βόκολο, μας το είπε ότι πέρασε τον κύριο Δημητρίου προχθές που είναι ο υπεύθυνος των τεχνημάτων. Αυτό. Από εκεί και πέρα παραπάνω. Πάντα θα υπάρχουν προβλήματα. Άρα υπάρχει σχεδιασμός να περάσει πιο κάτω. Μια εθνική σχολή, μια σχολή ποδοσφαίρου, για να πούμε ότι έχουμε στην Ελλάδα, θέλει αρκετά βήματα και σιγά σιγά αλλά σταθερά. Τι εννοώ σιγά σιγά αλλά σταθερά? Ξέρουμε πώς λειτουργούν οι ενώσεις ή με τον τρόπο που λέτε εσείς, αν εσείς έχετε 10 καλούς παίκτες, πραγματικά θα είναι πρόβλημα για μια αμυντή να πάρει 10 παίκτες. Δεν έχουμε 10. Όχι. Καταλαβαίνετε τι λέω. Πολύ καλά. Γιατί και εγώ να μην μπαίνουμε σε διάλογο, γιατί γίνεται κατανοητός. Εγώ θέλω να πω το εξής, ότι αν ανατρέξουμε στις εθνικές ομάδες τα τελευταία χρόνια, ποδοσφαιριστής που έχει φτάσει από μικρός να παίξει σε επίπεδο Super League, δεν υπάρχει ποδοσφαιριστής που έχει χαθεί. Και ακόμα, δεν ξέρω, μπορεί να υπάρχει ένας, δύο, χωρίς να έχει περάσει από τις μικρές εθνικές ομάδες. Το πρόβλημα γίνεται στον τρόπο που κάθε ένωση θέλει να φτιάξει την ομάδα την ενωσιακή. Δηλαδή έχει λόγο η Ομοσπονδία. Δεν θα πρέπει να έχει σιγά σιγά. Η Ομοσπονδία σαφώς έχει λόγο, αλλά εγώ σαν ομοσπονδιακός προπονητής ή σαν περιφερειακός προπονητής δουλεύω με κάποιο τρόπο. Τώρα, πώς εγώ μπορώ να πείσω ή να βοηθήσω, σαφώς αν έλεγα ποια μεικτή ομάδα θέλει να έρθω να βοηθήσω, γιατί εμένα δεν μου τη δίνει ο Σάντος στην προπόνηση. Ο Σάντος μου δώσει τη φιλοσοφία. Αν εγώ σας δώσω μια προπόνηση που κάνω, μπορεί σε εσάς να μην πετύχει καθόλου. Να σας φανεί απλή έως και ηλίθια. Όμως όταν αυτή την προπόνηση την απλή την κάνει η Εθνική Νέων ή η Εθνική Ελπίδων, με βάση τη δικιά μου φιλοσοφία, των συνεργατών μου που θέλουμε να φτιάξουμε ομάδα να παρουσιαστεί, φαίνεται κάτι καταπληκτικό. Πράγμα που σημαίνει ότι ακόμα θα πρέπει ένας προπονητής, το είπε ο Θοδωρής πολύ σωστά πριν, γιατί πάμε πολλά πράγματα σήμερα. Πώς αυτός θα νομίζει ότι εγώ θα πάω να του δείξω κάτι, οι περισσότεροι θέλουν ασκήσεις. Οι περισσότεροι από τους προπονητές που θα πάμε θέλουν άσκηση. Έχω λοιπόν εγώ 500 ασκήσεις του Μουρίνιο, να τις δώσω σε όλους. Θα γίνει η ομάδα του Μουρίνιο ή θα γίνει η ομάδα της Μπαρσελόνα, μπορούμε πολύ εύκολα να σας δώσουμε 150 προπονήσεις της Μπαρσελόνα. Τις έχουν κιόλας, σαφώς. Εγώ καταλαβαίνω τι θέλω να πείτε. Δηλαδή, δεν ξέρω αν το ερώτημα ήταν σωστό. Σωστό είναι, πολύ σωστό, αλλά απευθύνεται σε λάθος άνθρωπο. Η φιλοσοφία. Στην Ομοσπονδία. Εντάξει, λέω, καταλάβει. Απευθύνεται η ερώτηση αυτή σε λάθος άνθρωπο. Όταν είναι εύκολο από τον κύριο Σάντος να περάσει σε 5 πρωτοπονητές ομοσπονδιακούς για 5 τμήματα, είναι πιο δύσκολο από τους 5 ομοσπονδιακούς ή από αυτό να περάσει μια φιλοσοφία στις 52 ενώσεις και από τις 52 ενώσεις στις 3.000 συλλόγους. Ωραία. Γίνεται μια προσπάθεια τώρα φέτος να πάμε στις 52 ενώσεις. Αυτό είναι το επόμενο βήμα. Και ο Κώστας είπε ότι σιγά σιγά, αν μιλάμε για σχολές ποδοσφαίρου, όπως είπατε για Ολλανδία προηγουμένως, μιλάμε για 30 χρόνια σχολές. Άρα, σε ένα χρόνο έχει φτιαχτεί η K15, έχουν φτιαχτεί κάποια πράγματα. Έχει κατευθεί ένα πλάνο στην ίδια την ΕΠΟ, το έχει πάρει η ΕΠΟ στα κατάστημα. Προχωράμε. Φιλοσοφία σε εθνικές ομάδες και κοιτάμε τώρα φέτος να πάνε κάτι σεμινάρια ο Λεωνίδας με τον κύριο Φίσα. Και μετά βλέπουμε για τις πολλές ομάδες τι θα γίνει. Γιατί είναι και απλά τα πράγματα. Αν εγώ πάω σε μια ακαδημία και δω 8χρονα, 10χρονα να κάνουν ζέσταμα 8 γύρους και πάω να πω κάτι, θα μου πει τι θες. Αλλά και οι σχολές όμως το έχουν. Του Μπατάκη, ας πούμε, δηλαδή οι σχολές της ΕΠΟ, δηλαδή του κ. Μπατάκη, έχουν δώσει κάποιες κατευθύνσεις πάνω σε αυτό. Γιατί εμπλέκεται και το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, δεν είναι μόνο ο κ. Σάντος.